δεν είμαι εδώ, δεν είμαι εδώ. Ο πατέρας μου λέει ότι δεν είναι εδώ. Σου πάρω διάλογο στον πατέρα. Άντε κάτσε να γράψει. Να λες την αλήθεια είναι επίσης πολύ κακό. Αν το κάνεις, θυμώνουν και σε τιμωρούν. Τους μεγάλους δεν μπορείς να τους καταλάβεις. Πόσο είναι? Πόσο? Σκούρα τα πράγματα, Γράφει εκεί, παιδί μου, εσύ. Σε αυτή την οικογένεια όλοι έχουν μυστικά. Και για να μην τους ανακαλύπτουν... Τι θέλεις, παιδί μου, ετοιμαζόμαστε, κοιμόμαστε τώρα. Κοιμόμαστε, ναι. Ο Θανάσης λέει ότι υπάρχουν πεθαμένοι στο δωμάτιο. Θανάση, σταματά λες βλακίες το παιδί. Πήγαινε, αγόρι μου, πήγαινε. Λέει επίσης ότι υπάρχουν μεταλλαγμένοι στο δωμάτιο. Είσαι μαρτυριάρης. Τι βλακίες κάθεσαι και λες, παιδί μου. Μα είναι μαρτυριάρης. Άμα σηκωθάει πάνω, θα δείτε τη μεταλλαγμένη πάνω. Άντε φύγε από πέρα. Φύγε από εδώ. Μπρος, εσύ, και κλείσε την πόρτα. Κλείσε την πόρτα. Να και το Λύκειο Ελληνίδων. Ένας συμμαθής μου κάνει πάρτι, μπορώ να πάω. Τέτοια ώρα κάνει πάρτι τα μεσάνυχτα, δεν μπορούμε να το συζητήσουμε αύριο. Δεν θα σε καλέσει. Βλέπεις τι κάνει, μιλάει στα παιδιά εναντίον μου. Δεν το πιστεύω ότι τσακώνεστε τέτοια ώρα. Πηγαίνετε να κοιμηθείτε, σας παρακαλώ. Άστο, Ελένη, δεν πιάνει έτσι. Και οι δύο, σκασμός! Έτσι πιάνει. Κλείστε την πόρτα, κλείστε την πόρτα. Έλα μωρό μου, έλα. Τι έλα και έλα βρε μωρό μου, αφού δεν μας θέλει, άστο κανένα. Μην ρομαντισμοί και μαλακίες. Γαμώ την καφετιέρα μου, γαμώ. Καφέ. Τι καφέ, δεν βλέπεις ότι βρίζω την καφετιέρα? Και πού θα μας πας? Σε μπαράκι. Και πείτε και σε καμία φίλη σας να έρθει, μην βγούμε μόνο οι τρεις μας. Τι θα γίνει ρε Φώτη, θα πιούμε κανένα καφέ σήμερα? Συνήθως βγαίνω με 3 γυναίκες. Μπα. Είναι η δόση μου. Και τις πας στο Λυκαβητό, Όχι ρε κορίτσια, για τους φίλους μου φροντίζω να βγούμε όλοι μαζί παρέα. Οκ, τα λέμε. Ναι, γεια. Είσαι ακόμα ένα το ίδιο. Έφτασε. Τι θα γίνει με την καφετιάδα, θα τη φτιάξει ποτέ? Δεν βλέπεις παιδί μου ότι μιλάω? Μιλάω, κλείνω παραγγελίες, τον αδερφό μου ρώτα. Τι έχουν αυτοί οι δύο σήμερα? Ξέρω εγώ, ένας μιλάει στο κινητό όλη μέρα, άλλος από τη στιγμή που ήρθε φτιάχνει την καφετιέρα. Διονύση, Έλα. τι έχεις? Τι να έχω, φίλε Μάκη μου, τι να έχω. Καταστροφή. Ολική καταστροφή. Σκέφτηκα χθες να έχω κι εγώ μια περιπέτεια. Τι περιπέτεια, αφεντικό? Απιστία. Λέω ας πάρω τη γυναικούλα μου να την πάω εκεί που το κάναμε την πρώτη φορά. Ρομαντικός, άρε κουμπάρε. Ρομαντισμοί και πράσινα άλογα. Την πάτησα, Μάκη μου, την πάτησα! Εγώ μια φορά με μια γκόμενα, την πρώτη φορά, τίποτα. Δεν πάει κανένα δουλειά, ρε. Πάνω το κεφάλι σου και πήρι. Την πήγα στο Λυκαβητό. Σκέφτηκα ότι εκεί το είχαμε κάνει την πρώτη φορά. Και, ξετρελάθηκε? Ξετρελάθηκε τόσο πολύ που την έβγαλα όλη τη νύχτα στον καναπέ. Είχα πάει με άλλη γυναίκα εκεί την πρώτη φορά. Άμα. Λάθος μέρος, λάθος γυναίκα. Την πάτησα, Μάκη, την πάτησα. Ξέρεις τι έγκλημα διέπραξες? Πάω ισόβια. Αυτό είναι λάθος πέμπτου χρόνου. Όχι μόλις παντρευτεί κανείς. Βάλε μια μπύρα. Καφέ δεν ήθελες? Όχι μπύρα, στενοχωρήθηκα. Εγώ μια φορά... Εσύ μια φορά αν μιλήσεις θα είναι η τελευταία. Έφτασε το ουίσκι. Εντάξει, Μάκη, εντάξει. Μη στενοχωριέσαι τόσο. Άσε με. Το σέβομαι, Μάκη, το σέβομαι. Ωραία, γιατί έχω κάτι για σένα. Ποια ήταν τελικά, αφεντικό? Τι εννοείς? Αυτή που έστελνε στο Λυκαβητό. Γιατί δεν σου ήρθε έτσι ξαφνικά μια σύγχυση στα καλά του κακουμένου? Ναι ρε εσύ, θυμάμαι εκείνη την εποχή συνέχεια εξαφανιζόσαι. Την έκανες την κουτσουκιόλα σου, αφεντικό, και την πληρώνεις ετεροχρονισμένα. Φώτη, πόσα λεφτά παίρνεις? Γιατί δεν ξέρεις? Για θύμισέ μου. Εγώ, αφεντικό, είμαι η γενιά των 700 ευρώ μεικτά που θα πάρει σύνταξη στα 75. Αν συνεχίσεις έτσι, θα έχεις 700 ευρώ μεικτά μείον και θα πάρεις σύνταξη στα 255. Πάρ' τη γενιά σου και πήγαινε τα ρέστα. Ούτε σε μένα δεν είχες πει τίποτα. Πώς ήταν καμιά παντρεμένη? Άσε με ρε και εγώ σκοτούρες τώρα. Θυμάμαι ένα Σάββατο βράδυ, παίζαμε μπιλιάρδο και μετά θα πηγαίναμε σε μια δίσκο. Αλλά εσύ εξαφανίστηκες. Εσύ δεν θυμάσαι τι έφεσες και στο βράδυ? Θυμάσαι τι έγινε πριν από 20 χρόνια? Το θυμάμαι γιατί σε ψάχναμε παντού, αλλά εσύ πουθενά. Σε σταυρώσαμε να μας πεις τι έγινε, αλλά εσύ μούγκα. Με γκόμενα ήσουν. Α, κι εγώ μια φορά που βγήκαμε παντρεμένοι δεν το είπα. Ο άντρας πρέπει να είναι εχέμηθος. Άντρα εχέμηθε, πολλά λες. Άσε με γιατί έχω το πρόβλημά μου. Που δεν ξέρεις πώς να τον παλώσεις. Να πας σπίτι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Να αγνοήσεις την κατάσταση, μόνη συνταγή. Αυτός να την αγνοήσει την κατάσταση. Η κατάσταση θα τον αγνοήσει. Πήγα και δουλειά εσύ ρε. Άντε μπράβο. Κάτι έχεις εσύ. Μήπως κατάλαβες επιτέλους το λάθος σου? Ρε μαμά στις αηδίες πια. Δεν μου λες.
Εσείς στη γειτονιά το κουτσομπολιό το έχετε κάνει επιστήμη. Άκουσες ποτέ τίποτα για το Διονύση? Σαν τι? Πες μου ότι είναι κρυφή να χαρώ. Όχι βρε μάμα. Για καμιά κοπέλα που βγήκε κάποτε μαζί του. Σε απατάει. Αυτό είναι. Μια χαρά. Τον παρατάς και φεύγεις. Όχι τώρα. Δεν λέω για τώρα. Για παλιά. Τότε που είχες λυσάξει να χωρίσουμε. Τι εννοείς? Τότε που ήσουν στο σχολείο και τόσκαγες για να συναντήσεις ένα πατήρι φαντάρο. Τότε. Έχει και άλλη βίδα, βρεμάκι. Άσε με ρε Βίκη να κάνω τη δουλειά μου. Γεια σας παιδιά. Τι ησυχία είναι αυτή? Ελπίζουμε να παραμείνει. Γιατί με τις λόξες του καθενός εδώ μέσα τη χάνουμε την ησυχία μας. Όχι από πελάτες λέω, δεν είναι κανείς. Μάθανε ότι έχει χαλάσει καφετιέρα και πήγανε στο διπλανό μαγάζι. Και εσύ Μάκη μου, ο καλός τους φίλος τους τη φτιάχνεις, μπράβο Μάκη. Τι έγινε? Το ξεπεράσαμε το σύνδρομο της απατημένης. Ποιο σύνδρομο μωρέ, σιγά τώρα. Δεν ξέρεις Μάκη μου πόσο μου αρέσει που σας βλέπω έτσι αγαπημένους. Τόσα χρόνια κολλητοί. Εσείς πια πρέπει να ήσασταν μαζί από τότε που είχατε τις πουπίλες στο στόμα. Και ακόμα να τις βγάλουν. Από έμβρια. Οι μανάδες μας και έγκυες που ήτανε παρέα κάνανε κολλητές. Και τη γλέντια θα κάνατε τότε μαζί, Δεν μου λες Μάκη μου, θυμάσαι τότε παλιά ο Διονύσης να είχε κανένα μπλέξιμο, όχι τίποτα σοβαρό, κάτι περαστικό. Κοίτα κόλλημα η γυναίκα. Για ξεπέτα μιλάμε, Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Έλα βρε Μάκη τώρα, κι εμείς φίλοι είμαστε. Δεν θυμάσαι να πήγαινε με καμία, ας πούμε, στο Λυκαβητό? Για ξεπέτα στο Λυκαβητό. Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Έλα βρε Μάκη τώρα, ξέρεις και δεν μου λες. Για ξεπέτα πάντα μιλάμε, Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Μάκη, άστη μηχανή, την έχεις περάσει για αυτοκίνητο. Σε λίγο θα πάρει μπρος και θα φύγει. Άστη. Μόλις ο Σπύρος τελειώσει τα τηλεφωνήματα, φωνάξει ένα τεχνικό να τη φτιάξει. Ο Σπύρος. Αυτός έχει κολλήσει το ακουστικό στα αυτή. Ποιος ξέρει τι λέει όλη μέρα. Κάτι άκουσα να λέει 171, του αρέσουν τα σπόρια, η γαστρονομία. Έλα εδώ εσύ, ρε. Έλα εδώ εσύ. Ξέρεις πού μιλάει τόση ώρα ο αδερφός μου? Ξέρω εγώ κάτι νούμερα παίρνει, να. Αυτή είναι εδώ την εφημερίδα. Τι είναι αυτό? Όχ, Διονύση, βλέπεις ό,τι βλέπω? Τι λέει εδώ πέρα, ρε? Γυναίκα μέσης ηλικίας, εξαφανίσιμη. Εμφανίσιμη, δεν βλέπω καλά. Εμφανίσιμη, αναζητεί κύριο μέσης ηλικίας με σκοπό τη σοβαρή σχέση. Καλέ, αυτό είναι στήλη γνωριμιών. Κατάλαβα. Η τυπική χοντρή πενηντάρα που ψάχνει κάποιον να τον τυλίξει για να παντρευτεί. Και εσύ πώς το ξέρεις? Απάντησες ποτέ σε αγγελίες? Εγώ φταίω για αυτά τα χάλια. Από τότε που παντρεύτηκα, παραμέλησα τον αδερφό μου. Και είναι και ανήλικος. Τι να κάνω, πρέπει να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Ότι δεν έχω σχέση από το 1822. Είχες? Να το βλέπεις, πού μυαλό μετά να ασχοληθώ με τον αδερφό μου. Βέβαια, μια γυναίκα θα του έκανε καλό του Σπύρου. Να του βρούμε μία βρε παιδιά. Έλενη. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ το Σπύρο να είχε μόνιμη σχέση. Δεν είχε μόνιμη σχέση γιατί ο Σπύρος είναι δύσκολο. Δεν είναι. Θέλει η γυναίκα που θα βρει να είναι σοβαρή, μετρημένη και κυρίως σοβαρή. Με Φωτοστέφανο, μια Αγία, οποιαδήποτε κατωτέρου θα σηκωθεί και θα φύγει. Θα σηκωθεί και θα φύγει. Ναι, Διονύση μου, άμα το ζευγάρι έχει μυστικά μεταξύ του. Καλά ρε παιδιά, ακόμα δεν γνωριστήκανε. Το Στέφανο, μια Αγία. Έχουμε μία. Έλενη. Αγία? Ποια? Βάζα 2-3 τόνους, βάλε εκεί καημένα να υπάρχουνε. Τώρα που το σκέφτομαι, δεν θα άλλαζες τίποτα? Γι' αυτό δεν μου αρέσουν εμένα αυτές τις βλακίες. Όχι, δεν θα άλλαζα τίποτα. Δεν μου αρέσουν αυτές με τα μακριά πόδια και τα μεγάλα βυζιά. Α, σ' αρέσουν τα μεγάλα. Όχι, πραγματικά εγώ συμφωνώ με τον Μάκη. Εγώ μη δω γυναίκα με μακριά πόδια και μεγάλα. Είναι σαν να δεν είναι. Παιδιά, το πιο σημαντικό πράγμα στο ζευγάρι είναι η ειλικρίνεια, λένε οι ψυχολόγοι. Καλά, αυτό το λένε οι εργένιδες ψυχολόγοι. Γιατί εμένα προτιμώ να μου λένε ψέματα. Είμαι πιο ευτυχισμένη. Με μικρά βυζιά, αλλά ευτυχισμένη. Παιδιά, δεν ανοίγουμε τώρα τηλεόραση, θα δούμε κανένα βυζάκι. Κάνα αγκολάκι. Σειρά σου, θάρρος ή αλήθεια? Έλα, Ελένη μου, τώρα θάρρος ή αλήθεια. Οχ. Άντε, θάρρος, τι να κάνω. Να γδυθείς. Αυτό θέλει πάρα πολύ θάρρος. Ναι, όπως η strip show, αργά. Παιδιά, σοβαρευτείτε, ελάτε τώρα. Ωραία, μπορείς να αλλάξεις. Αλήθεια? Άντε, αλήθεια. Α, μάλιστα. Δεν μου λες, πήγες με καμία στο Λυκαβητό όταν τα είχαμε παλιά?